Πάτερ Αντώνιος λαμβάνει ένα τηλεφώνημα από την κυρα Δώρα. Ο Ευτύχης μετά το χείρο δαιμονίστηκε. Θα καταφέρει άραγε να τον εξορκίσει. Καλησπέρα σας κυρία Δώρα, τι κάνετε? Ήρθα για τον εξορκισμό του γιου σας του Ευτύχη. Καλησπέρα, Πάτερ. Περάστε, είναι πάνω. Πω, τι συμβαίνει εδώ πέρα? Υπάρχει ένα κλίμα εδώ μέσα περίεργο και μια μυρωδιά σαπίλας. Σίγουρα υπάρχει περίπτωση δαιμονισμένου από Lineage. Τι λέτε, Πάτερ, θα γίνει καλά το μόλικο? Ο γιος μου εννοώ. Όλα άρχισαν όταν του έκοψε το PC επειδή μου έλεγε κάτι περίεργο ότι είναι ήρωας, αφού φόραγε μπέρτα και προσπάθησε να πετάξει πηδώντας από το παράθυρο. Μετά έβαλε το πρωτατήφ κάτω από τα ρούχα του για να λάμπει. Φόραγε και τη στέκα μου στο κεφάλι για να έχει κορώνα, λέει. Μην ανησυχείτε, όλα θα πάνε καλά, μαντάμ. Τώρα που σας βλέπω, καταλαβαίνω γιατί όλοι λένε για την κυρία Δώρα. Είσαστε πανέμορφοι. Λοιπόν, κυρία Δώρα, πού είναι η κρεβατοκάμαρά σας? Συγγνώμη, του γιου σας εννοώ. Είστε πονηρούλης. Αν τα καταφέρετε, σας υπόσχομαι θα το πνίξουμε το κουνέλι. Καλέ, πού πήγε το μυαλό σας? Όλοι ξέρουν ότι φτιάχνω πάρα πολύ ωραίο στιφάδο. Εντάξει, μια χαρά τότε. Τέλος πάντων, δεν πάμε στην κρεβατοκάμαρα να αρχίσουμε τον εξορκισμό? Καλέ, Πάτερ, φοβάμαι. Δεν είμαι έτοιμη να τον ακρίσω πάλι. Να φανταστείτε, έχει να λουστεί 2 εβδομάδες και φοράει την μπλούζα με τα μπαλώματα. Ω Θεέ μου, τέτοιο σάπιον άνθρωπο δεν έχω ξαναδεί. Your god is dead. Συνένα PvP, θυμά GF. Και ο κύριος παγωτής εσύ, Bishop. Και PvP. Θεέ μου, άρχισε πάλι, είναι δαιμονισμένος, βοηθήστε μας. Ναι, όντως είναι καμένος. Δεν ξέρω αν σώνεται, κυρία Δώρα. Θα βάς PK, Πάτερ. Ελφά, Αλβανέ, GF. Και καταρχήν, Πάτερ, δεν μιλάω με άτομα που δεν έχουν κορώνα στο κεφάλι. Θύμα. Κυρία Δώρα, προσευχηθείτε, ο Θεός να μας βοηθήσει. Πίσω κολοπέδικα από το σπίτι σου. Άρπα καυτή. Πάτερ, προσέξτε. Ρε, τι κάνεις, ρε.